Και οι δύο πλευρές μετέτρεψαν το γήπεδο σε πεδίο μάχης. Για ένα πουκάμισο αδιανό, θα έλεγε ο ποιητής. Τα κυκλειδώματα στα δύο πέταλα υποχώρησαν και πλέον, για να αποφευχθούν τα χειρότερα, η αστυνομική δύναμη έπαιξε το ρόλο της ασπίδας ανάμεσα στα δύο στρατόπεδα. Ο διαιτητής Περικλής Βασιλάκης δικαίως έκρινε ότι κάτω από αυτές τις συνθήκες η διεξαγωγή του αγώνα ήταν αδύνατη. Η αναζήτηση ευθυνών σε αυτές τις περιπτώσεις δεν είναι εύκολη υπόθεση. Και όσοι επιχειρήσουν να το κάνουν, καλό θα είναι να λάβουν σοβαρά υπόψη τους το αστυνομικό δελτίο. Διαβάζουμε από το σημερινό τύπο. Μέσα και έξω από το γήπεδο συνελήφθησαν 9 νεαροί. Συγκεκριμένα, επειδή έριχναν πέτρες σε αστυνομικούς, συνελήφθησαν οι ανήλικοι Βασίλης Κάπα, 17 ετών, Στέλιος Ζήτα, 16 ετών και Χριστόφορος Σίγμα, επίσης 16 ετών. Επειδή βρέθηκαν πέτρες στις τσέπες τους, συνελήφθησαν οι Γιάννης Κάπα, 17 ετών, Νίκος Μη, 13 ετών και Δημήτρης Σίγμα, 15 ετών. Ως εδώ αρκεί. Περαστικά μας.